για πάνω. Βάλε το αργό. Στο μέτρο, όπα! Εδώ θα κάνεις εδώ που το πέρασες, θα κάνεις αριστερά για να μου φύγεις το μέτρο. Εδώ να μην πεις μέσα. Εκτός από μη θα φαρδείς, πατήσεις εδώ, πάνω, σε αυτό. Ναι, θα με ρίξει πολύ. Μόνο μην μείνεις εδώ τώρα και τρώμε τα αρχίδια μας, δεν θα φαρδίσεις. Βγαίνει το χειρόφωνο.